Άρα ας περιμένουμε λίγο. Ας περιμένουμε λίγο, δεν υπονοώ τίποτα. Ναι, ναι, ναι. Λέω μόνο ότι πρέπει να συνεδριάζουν τα συλλογικά όργανα και νομίζω πως σήμερα θα συνεχίσουν οι συνεδριάσεις και νομίζω ότι μέσα σε λίγες μέρες θα έχουν ολοκληρωθεί. Δεν μπορεί να μην ξέρουμε σήμερα ή αύριο. Σήμερα θα γνωρίζετε, γιατί θα γνωρίζετε τη γνώμη της πολιτικής γραμματείας. Και μετά? Υπάρχει η γνώμη του Περιφερειακού Συμβουλίου, όπως και η γνώμη του επί της απόφασης που θα πάρουμε. Και αυτές τις αποφάσεις παίρνει η Κεντρική Επιτροπή. Ναι. Ξέρετε, η αιτία, συγγνώμη κύριε Πολίτη, η αιτία που σας ρωτάνε ορισμένοι και θεωρούν ότι νομοποιούνται να σας ρωτάνε και να ανακατεύονται στα εσωτερικά σας, είναι ότι αύριο μπορεί να είσαστε κυβέρνηση. Άρα έχει σημασία το πώς σκέφτεστε και πώς ενεργείτε. Ο καθένας μπορεί να ανακατεύεται στα εσωτερικά ενός πολιτικού κόμματος, γιατί ένα πολιτικό κόμμα δεν είναι μια κλειστή οικογένεια. Ναι. Αλλά είναι μια διαδικασία μέσα από την οποία θεωρούμε ότι η ίδια η κοινωνία πρέπει να ασκεί πολιτική ή να βοηθάει την κοινωνία να ασκεί πολιτική. Αλίμονο. Δεν είναι οχυρά τα κόμματα. Mm-hmm. Έχουν δική τους εσωτερική ζωή. Αν αυτή η ανακοίνωση που έβγαλε ο κ. Καρυπίδης χθες ήταν εν γνώση του κόμματος ή εν γνώση ημών με ύψιλον, δηλαδή είχατε πάει πάνω χθες και την ίδια μέρα βγήκε μια ανακοίνωση από τον κ. Καρυπίδη. Το ξέρατε αυτό? Καταρχήν πρέπει να πω ότι έκανα συζήτηση μαζί του. Ναι. Δεν είναι και τις, άρα τις προθέσεις του τις γνώριζα. Μας. Την ίδια την ανακοίνωση την άκουσα και εγώ όπως την ακούσατε όλοι. Θέλω εδώ να πω ότι δεν θεωρώ ότι είναι, θα έλεγα ότι εμφορείται από ναζιστικές ιδέες ή αντισημιτικές. Δεν θεωρώ κάτι τέτοιο. Προέκυψε από τη σύντησή σας. Ναι, άλλωστε και είναι και η γνώμη. Πώς σας τα και η γνώμη, μην μπω τώρα στη διαδικασία λέω, της ουσίας. Μια ιδέα δώστε. Έδωσε. Νομίζω ότι ο ίδιος έχει την ικανότητα να δικαιολογεί τις απόψεις. Είναι γνωστός δημοσιογράφος στη Δυτική Μακεδονία. Όμως το ζήτημα που έχει προκύψει πρέπει να το δει κανείς από όλες τις πλευρές. Λέτε όμως ότι δεν εμφορείται. Συγχρόνως, ναι, και ο ίδιος άλλωστε το αναφέρει και στην ανακοίνωσή του και δύο φορές μάλιστα. Εγώ θέλω να σας πω εδώ ότι ζητήσαμε να μας μιλήσει στην εκπομπή. Ο άνθρωπος, σεβαστό, αρνήθηκε, δεν ήθελε. Εντάξει, αυτό δεν σημαίνει βέβαια ότι εμείς τα λέμε του κεφαλιού μας επειδή αρνήθηκε εκείνος. Όχι, δεν είναι σωστό. Ναι, δεν είναι. Ξεκάθαρο. Απλώς θέλω να πω ότι. Άλλωστε γνωρίζω ότι σε κάποια άλλα τηλεοπτικά κανάλια βγήκε και μίλησε. Δεν ξέρω αν η άρνησή του, αν του ζητήσατε σήμερα τώρα, δηλαδή. Σήμερα. Ναι, και η άρνησή του που προκύπτει από το γεγονός ότι βγήκε χθες, εγώ την ανακοίνωση. Μπορεί αυτό λέω. Είναι δικό του θέμα. Απλώς ότι δεν είναι δικό του θέμα. Ναι, εντάξει, νομίζω ότι θα μπορούσε να κάνει πράγματα, όπως ας πούμε, ξέρω εγώ, στον βαθμό που θίγεται να προσφύγει στη δικαιοσύνη σε σχέση με αυτές τις. Μέσα σε εισαγωγικά ή εκτός εισαγωγικών. Η ανακοίνωση που έβγαλε χθες όμως δεν σας φέρνει λίγο πρωτετελεσμένων, σας ΣΥΡΙΖΑ. Πρωτετελεσμένων, αν φέρνει τον ίδιο, όχι εμάς. Σωστό. Σωστό. Έτσι δεν είναι. Σωστό και αυτό. Αλλά εν πάση περιπτώσει, με λίγα λόγια, η συνανακοίνωση λέει ότι εγώ θα συνεχίσω και προχωράει. Δικαίωμά του. Ναι, όχι, ρώτησα. Ναι. Κάτσε, δύο λεπτά, να ρωτήσω τον κύριο Κουκουλόπουλο. Είναι από την